τηλεοπτικός μας χρόνος, να έρθουμε λίγο και στην βορειοανατολική Χαλκιδική. Είδαμε προηγουμένως ένα σχετικό ρεπορτάζ όσον αφορά. Ξέχασα, κύριε Σταθόρο, να φέρω την κουκούλα μου σήμερα μαζί. Το λέτε αυτό χαριτολογώντας. Όμως το τελευταίο διάστημα ακούστηκαν πάρα πολλά για, φυσικά τι άλλο, για την εξόριξη χρυσού στην βορειοανατολική Χαλκιδική. Είχαμε διαμαρτυρίες, είχαμε επεισόδια. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε με την κυρία Ιγκλέζη. Γράφτηκαν επιστολές, στάλθηκαν επιστολές σε υπουργούς, στάλθηκαν σε εσάς επιστολές από εργαζομένους. Σας θέλουν, λέει, κοντά τους. Στάλθηκαν επιστολές σε εσάς, οι οποίες είναι. Αμένα αυτό που μου ζήτησε να παραιτηθώ. Ναι, σας ζήτησαν ακόμη και να παραιτηθείτε και να στηρίξετε τον τόπο και τις θέσεις εργασίας. Στον Δήμαρχο επίσης, είπα στους αρμόδιους υπουργούς, κυρίως τον κύριο Λαβαζάνη. Τώρα, για όλα αυτά τι απαντάτε, τι θα συμβεί, τι συμβαίνει? Τι να απαντήσω, κύριε Σταθόρο? Αυτό που έχω απαντήσει, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Είναι ότι εγώ τον τόπο στηρίζω και καλώ και τους εργαζόμενους στον τόπο μας να στηρίξουν. Έχει, να σας πω κάτι. Εσάς ήταν μια στάση σας να σας πω το που την είχατε και συνεχίζετε την έχετε. Μεγάλη Παρασκευή και η Κυριακή του Πάσχα, ο κοκκινόλακας ήταν κατακόκκινος. Κατακόκκινος, μιλάμε, αυτό νερό που έτρεχε. Ήταν πραγματικά απίστευτο. Δηλαδή, τι να σας πω, πόσο κόκκινο ήταν. Είναι ακριβώς όπως έχετε και στην, από πίσω σας. Αυτό το χρώμα. Έτρεχε νερό, το ρέμα, το οποίο καταλήγει στη θάλασσα. Αυτό οι θεματοφύλακες, όπως θέλουν να λένε οι εκπρόσωποι των εργαζομένων στα σωματεία, δεν το βλέπουν. Ναι, δεν άκουσα μία φορά να το καταγγείλουν, αν θέλετε να κάνω το στόχο του διαβόλου, ότι σίγουρα μια τόσο μεγάλη επένδυση λαμβάνει και μέτρα ασφαλείας, ή αυτό επιβάλλει και η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Εγώ δεν βλέπω όμως να το κάνει αυτό ο ελληνικός χρυσός, κανένα μέτρο ασφαλείας δεν λαμβάνει. Εγώ βλέπω τις εκθέσεις των επιθεωρητών περιβάλλοντος που λένε ότι έχουν παραβιάσει όλους τους περιβαλλοντικούς όρους. Το διαψεύδει αυτό όμως η Επιστημονική Επιτροπή της εταιρείας. Πού το διαψεύδει? Δηλαδή, οι επιθεωρητές περιβάλλοντος, που είναι ένας εξάρτητος φορέας, και αυτοί λάθος μέτρησαν. Σε 3 εργαστήρια πήγαν οι μετρήσεις. Και υπάρχουν και οι μετρήσεις από τα εργαστήρια, δηλαδή είναι αριθμοί. Δεν είναι. Διαψεύδεις, τι διαψεύδεις? Μάλιστα. Πριν έρθω στα αρμόδια υπουργεία και φυσικά ποια είναι η πρόθεση της κυβέρνησης για την συγκεκριμένη επένδυση, που είναι από τις μεγαλύτερες στην χώρα. Πραγματικά, σύμφωνα πάντα με τα στοιχεία που έχουμε, κυρία Ιγκλέζη. Προσωπικά, εσείς τι απαντάτε στους συμπολίτες? Εγώ καταρχήν δεν θεωρώ την επένδυση. Για τα όσα όταν ακούσατε, λέμε ότι έχουμε επένδυση, θα πρέπει κάτι να δίνουμε και κάτι να παίρνουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το ελληνικό δημόσιο μόνο δίνει. Και δίνει πάρα πολλά και θα δώσει πάρα πολλά τόπος και θα δώσει έναν ολόκληρο τόπο βορρά στους Καναδούς χρυσοθύρες. Αυτό λοιπόν για μένα δεν είναι επένδυση, είναι πειρατεία. Είναι πειρατεία. Τώρα, σχετικά με τους εργαζόμενους, έχω απαντήσει πάρα πολλές φορές και εγώ και τα υπόλοιπα στελέχη. Οι θέσεις εργασίας μπορούν να εξασφαλιστούν σε πρόγραμμα αποκατάστασης της περιοχής, μπορούν να εξασφαλιστούν με την ήδη υπάρχουσα μεταλλεία, το μικρό αυτό μεταλλείο που υπάρχει στο Μαντεμλάκο και στις Μαύρες Πέτρες. Επίσης με την αποκατάσταση της Ολυμπιάδας. Με την αποκατάσταση της Ολυμπιάδας. Άρα ακριβώς, κύριε Σταθόρο, δεν είναι θέμα του ελληνικού δημοσίου. Είναι θέμα της εταιρείας, που η εταιρεία λέει ή όλα ή τίποτα. Το δέχονται αυτό οι εργαζόμενοι. Πήγαν ποτέ οι εργαζόμενοι να τους πούν στην εταιρεία: κοιτάξτε, εσείς είστε τα αφεντικά. Ο εργαζόμενος στον προγράμματό του θέλει να πάρει και το γνωρίζει. Όχι, οι εργαζόμενοι συγκεκριμένοι έχουν άποψη για τα πάντα. Έχουν άποψη για τα πάντα. Γι' αυτό δεν έχουν άποψη. Δεν μπορούν να πάνε στην εταιρεία ότι κοιτάξτε να δείτε, βλέπετε ότι δεν θέλουν όλοι να γίνει η επέκταση στις σκουριές. Δεν μπορείτε να κρατήσετε την υπάρχουσα μεταλλευτική δραστηριότητα, να δουλέψουμε εδώ. Γιατί δεν κάνουν αυτές τις προτάσεις στην εταιρεία? Γιατί μόνο οι απέναντί τους έχουν μονίμως την κυβέρνηση, την τωρινή κυβέρνηση, έχουν απέναντί τους ένα κίνημα, ένα λαϊκό κίνημα που εκπροσωπεί. Δεν θα πω όλη την κοινωνία, θα πω το μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας, το μεγαλύτερο κομμάτι όλης της Χαλκιδικής. Γιατί αυτό δεν θα είναι μόνο στη βορειοανατολική Χαλκιδική επιπτώση, θα είναι σε όλη τη Χαλκιδική και ίσως και παραπέρα. Γιατί λοιπόν είναι πάντοτε αντιμέτωποι πάνω σε αυτό? Και να μην πω για τα ψέματα που έχουν πει, είναι απίστευτα τα ψέματα. Δηλαδή, εγώ έχω εκπλαγεί με τόσο ψέμα που έχω ακούσει. Αλλά σήμερα τα ψέματα πήραν ένα τέλος. Σήμερα αποδείχθηκε ότι τα ψέματα έχουν πολύ κοντά από δάχτυλα. Λοιπόν, χθες δελτία ειδήσεων μιλούσαν για τρομοκράτες, για κουκουλοφόρους και για τον δικηγόρο των τρομοκρατών και των κουκουλοφόρων που θα πάει να μιλήσει στην κατάληψη στην Βρυτανία.
Σήμερα μάλιστα αυτό το αναπαρήγαγε. Όχι, στην κατάληψη στην Αθήνα. Το αναπαρήγαγε το επίσημο site μάλιστα της Ελληνικός Χρυσός, το ελληνικosχρυσός.gr, είναι το επίσημο site. Και μάλιστα προχώρησε και ένα βήμα παραπέρα και είπε ότι ο Γιώργος ο Κυρίτσης, που είναι ο δικηγόρος των κατοίκων και υποψήφιος βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, πήγε χθες και μίλησε σε αυτή την εκδήλωση που έγινε στην κατάληψη της Πουδανίας. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι ο Γιώργος ο Κυρίτσης, την ώρα που γινόταν αυτή η εκδήλωση, ήταν στη διαδρομή από τη Λάρισα προς τη Θεσσαλονίκη. Γυρνούσε από τις διακοπές του, τις Πασχαλινές, στο σπίτι του. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να λένε τέτοια ψέματα και να τα βγάζουν και να τα βγάζουν στο επίσημο site τους? Φανταστείτε λοιπόν, από αυτό και μόνο αποδεικνύεται πόσα ψέματα μας έχουν πει, που εμείς τα ξέρουμε, αλλά είναι μια φοβερή απόδειξη στον κόσμο για να καταλάβει πόσα ψέματα έχουν παιχτεί πάνω σε αυτή την υπόθεση. Αυτή είναι η θέση σας, είναι η μία πλευρά, σεβαστή και η δική σας γνώμη φυσικά και η γνώμη αυτών που θέλουν εργασία. Και αυτό πρέπει να το σεβαστούμε. Και εγώ τώρα ρωτώ ευθέως. Εγώ σέβομαι την εργασία, σέβομαι την εργασία και τους ανθρώπους που θέλουν να έχουν εργασία. Αλλά δικαίωμα στην εργασία δεν έχουν μόνο οι 1.300, πόσοι είναι 1.200-1.300 εργαζόμενοι στην Ελληνικός Χρυσός. Δικαίωμα στην εργασία έχουν όλοι οι κάτοικοι της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής. Και να κερδίσουν αυτή μια πρόσκαιρη εργασία, πόσο θα είναι, 10 χρόνια, 20-30 σου βάζω εγώ. Θα πρέπει δηλαδή όλες οι άλλες παραγωγικές δραστηριότητες να σταματήσουν και όλοι οι άλλοι εργαζόμενοι να χάσουν όχι μόνο την εργασία τους και το εισόδημά τους, αλλά την ίδια τους στον τόπο. Κύριε Γκλέζη, να ρωτήσω κάτι, για πρώτη φορά θα σας το ρωτήσω. Δεν μπορεί να βρεθεί η χρυσή τομή? Ποια είναι τελικά η πρόθεση της κυβέρνησης και του αρμόδιου Υπουργείου? Να υπάρξει και η μεταλλεία, να το πω έτσι απλά, και η εξόρυξη χρυσού, αλλά συγχρόνως και άλλες δραστηριότητες, ούτως ώστε και η επένδυση να υπάρχει, αλλά να γίνουν και άλλες επενδύσεις και να αυξηθούν οι θέσεις εργασίας. Κύριε Σταθόρο, επειδή μιλάμε για το συγκεκριμένο. Η πρόθεση της κυβέρνησης είναι να κλείσει τα μεταλλεία. Επειδή μιλάμε για το συγκεκριμένο επενδυτικό σχέδιο, με το συγκεκριμένο τρόπο το οποίο γίνεται, με τη συγκεκριμένη. Το συγκεκριμένο μέγεθος που έχει για την περιοχή εκεί. Και δεν μιλάμε για κάτι άλλο. Και εντάξει, αν και η δικιά μου η άποψη, νομίζω, όχι μόνο δικιά μου, αλλά και του κόμματός μου και των επιστημόνων που έχουμε συμβουλευτεί, είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση το χρυσός εκεί να βγει με τρόπο το οποίο να μην προκαλέσει τεράστια ζημιά στο περιβάλλον. Αλλά επειδή μιλάμε για το επενδυτικό σχέδιο συγκεκριμένο, το οποίο δεν μπορεί να εφαρμοστεί, θα είναι καταστροφικό για την περιοχή, η άποψη της κυβέρνησης είναι αυτή που είχε ο ΣΥΡΙΖΑ και προεκλογικά και η οποία εξαγγέλθηκε και στις πραγματικές δηλώσεις. Είναι καμία επέκταση των μεταλλευτικών δραστηριοτήτων, φθήνουσα πορεία των υπαρχουσών μεταλλευτικών δραστηριοτήτων στο Μαντεμλάκο και στην Ολυμπιάδα, αποκατάσταση της περιοχής ταυτόχρονα με αυτή τη φθήνουσα πορεία, γιατί υπάρχουν στην πυκνώμα της Ολυμπιάδας, το παίρνει και χρυσοφόρο και μπορούν να φέρουν και κέρδη κλπ. Και να αυτοχρηματοδοτήσουν ίσως και την αποκατάσταση. Άρα λοιπόν αποκατάσταση, αποχαρακτηρισμός της περιοχής. Γιατί αυτή τη στιγμή στην Βορειοανατολική Χαλκιδική 317.000 στρέμματα προς το παρόν, και έπονται και άλλα, γιατί πήγαινε να κάνουν και στη Συντονία το ίδιο, αν το ξέρετε. Να χαρακτηρίσουν και εκεί την περιοχή μεταλλευτική. 317.000 στρέμματα είναι χαρακτηρισμένα μεταλλευτική περιοχή, άρα προηγείται αυτήν από οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα. Αποχαρακτηρισμός λοιπόν της περιοχής από μεταλλευτική και ένα νέο παραγωγικό πρότυπο και μια παραγωγική ανασυγκρότηση της περιοχής με βάση τα πλεονεκτήματά της, τα φυσικά και ιστορικά και πολιτισμικά της. Αυτή λοιπόν είναι η επίσημη θέση. Αυτή είναι η επίσημη θέση της κυβέρνησης. Μάλιστα. Ολοκληρώνοντας, να πω ότι αναχωρείτε, φεύγετε για Αθήνα και όχι μόνο, είστε και σε αποστολή, να κλείσουμε έτσι, ναι, της Βουλής για τα Τύρανα. Είμαι σε μια αποστολή της Βουλής, είμαι σε μια επιτροπή της Βουλής που είναι